Το σχολείο σαν τέλες. Όταν ο μαθητής είναι καθηγητής και έτσι όταν ο ροκεύες μαθαραματάζες. Όταν ο μαθητής είναι καθηγητής και έτσι όταν ο ροκεύες μαθαραματάζες. Να μικρούς και σεώπης και τα χώματα χτάλες και στερνά τα κουσμάνες και τα χώματα χτάλες και στερνά τα κουσμάνες. Όταν ο μαθήτης είναι καθηγητής και τσοπανολοκεύες καθαραματά